Καλησπέρα στο λαό, πρόεδρος εδώ. Πράσινες καλημέρες σε όλους τους Crypto Bro Πασόκους. Σήμερα είναι Τρίτη και είπα να σας κάνω μια ευχάριστη έκπληξη. Πάμε να μπούμε κατευθείαν στις αναλύσεις, να δούμε τι έγινε τις προηγούμενες ημέρες και τι παίζει αυτή τη στιγμή στην αγορά. Πριν ξεκινήσουμε όμως, θέλω να σας ευχαριστήσω για την απίστευτη στήριξη. Μέσα σε μόλις 3 μήνες το Discord μας έχει φτάσει σχεδόν τα 700 άτομα, ένας πλήρως δομημένος σερβερ που μπορείς να βρίσκεις τα πάντα, από τεχνική ανάλυση, DeFi μέχρι gem tokens, airdrops, NFTs και οτιδήποτε έχει σχέση με Web3 εκτός από κώδικα. Η ομάδα μας έχει πάρει φωτιά, δείτε μερικά από τα calls τα οποία έδωσαν τεράστια κέρδη σε όσους είναι μαζί μας σε αυτό το ταξίδι. Μπορείτε να δείτε τώρα κάποια γκουρνικά P&Ls, όλα αυτά είναι microcap tokens, τα οποία έχουν υπεραποδώσει, βλέπουμε 300%, 550%, 180%, 1300%, 100%, 100%, 400%, 200%, 80%, 350%, 45% και πολλά θα μας διαφεύγουν. Τώρα, η ομάδα μας, όπως προείπα, έχει πάρει φωτιά. Προσωπικά στο κομμάτι των high risk tokens ξεκίνησα πρόσφατα, πριν 2 μήνες, για πρώτη φορά στην ιστορία του Προέδρου με $500 ταπεινά και πλέον έχω φτάσει να έχω $7.500 μόνο από τις κινήσεις που έδωσε ο Βάλε στα high risk tokens και τα NFTs. Ναι, το ρίσκο είναι μεγάλο, αλλά έχουμε σύστημα και risk management, ώστε να φιλτράρουμε πού, πώς και πότε μπαίνουμε. Τίποτα δεν γίνεται τυχαία. Όσοι είστε μέσα γνωρίζετε ότι το win ratio γράφει μπροστά τον αριθμό 9. Τώρα, ένα πολύ ενδιαφέρον νέο είναι ότι το φθινόπωρο ξεκινάει officially το Crypto Labs Academy. Όποιος θέλει να κλείσει θέση μπορεί να στείλει email στο cryptolabsedu@gmail.com. Το αφήνω κάτω στην περιγραφή το link για να μπορείτε να μας βρείτε. Θα έχουμε θεματικές, τεχνική ανάλυση, DeFi, airdrop hunting, high risk tokens και NFTs και κάποια security masterclass. Κάθε εισηγητής είναι full time στο αντικείμενό του με πάνω από 5 χρόνια εμπειρίας. Δεν θέλω θεωρητικούς, θέλω ανθρώπους που ζουν από αυτό που διδάσκουν. Και όλοι τους είναι ήδη ενεργά μέλη και συνεργάτες συγκεκριμένα στον σερβερ που τρέχουμε στο Discord. Τώρα πάμε να δούμε τα διαγράμματα του Προέδρου. Σήμερα έχουμε πολλά διαγράμματα να δούμε. Όμως πριν ξεκινήσω θέλω να σας υπενθυμίσω ότι δεν είμαι χρηματοοικονομικός σύμβουλος, είμαι απλά ένας φουτουριστικός πρόεδρος μιας αποκεντρωμένης Ελλάδας. Let's make Greece great again. Από τα καταπράσινα γουρνικά λιβάδια στα διαγράμματα του Προέδρου. Σήμερα ξεκινάμε από το βασιλιά Bitcoin. Βλέπουμε S&P 500, Ethereum BTC, Others BTC, Solana, Ethena, Sui, Sui BTC, Sui Ethereum, Sol F, Hype και Pepper. Λοιπόν, ξεκινάμε από το αγαπητό μας Bitcoin. Η τιμή βρίσκεται κάτω από το previous weekly high, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Έχει απορριφθεί από ένα bearish order block και βλέπουμε να κινείται καθοδικά σε ένα retracement phase. Η συνολική κίνηση είναι ανωδική από Μάιο έως Ιούλιο και πλέον βλέπουμε το retracement phase. Όπως είχαμε πει και στο προηγούμενο επεισόδιο, θεωρούσαμε ότι είναι πολύ λογικό με βάση τις πιθανότητες πλέον η αγορά να καλύψει αυτό το fair value gap και όπως το είδαμε με πολύ μεγάλη ακρίβεια ακούμπησε ακριβώς στο preview weekly low. Είναι και αυτό εδώ το εύρος που είναι ένα swing previous high και με τη μία έκανε μια αντίδραση της τάξεως του 3,34%. Σε αυτό εδώ ακριβώς το σημείο που έχω βάλει και το χεράκι ήταν ένα previous low, το οποίο θεώρησα ότι θα λειτουργήσει σαν ένα previous high και έτσι σε αυτό εδώ το σημείο ενημέρωσα εχθές μέσα στον server στους OGs ότι θα γυρίσει κατά πάσα πιθανότητα το trend πλέον καθοδικά και έτσι και έγινε. Τώρα τα επόμενα σημεία είναι να χτυπήσουμε κατά πάσα πιθανότητα τη 200 την EMA μαζί με ένα bullish order block που έχουμε σε 12ωρο time frame και κατά πάσα πιθανότητα ίσως να δούμε να
τεστάρουμε και το previous monthly low που είναι $105,000. Γενικότερα είμαι της άποψης και θεωρώ, προσωπική μου γνώμη, ότι θα έρθει μια πολύ έντονη διόρθωση τις επόμενες ημέρες. Ξέρω ότι ήδη τα περισσότερα altcoins πλήττουνε. Παρόλα αυτά θέλω να σας πω ότι άμα θέλουμε να πάμε πάνω πρέπει πρώτα να πάμε κάτω, και άμα θέλουμε να πάμε κάτω πρέπει πρώτα να πάμε πάνω. Οπότε το structure μακροπρόθεσμα είναι πάρα πολύ bullish, μεσοπρόθεσμα είναι πάρα πολύ bullish, βράχη πρόθεσμα είναι bearish. Όλα αυτά βαίνουν καλώς μέχρι στιγμής. Πάμε να το δούμε και σε ένα 3-day chart που είναι το αγαπημένο μου. Βλέπουμε ότι αυτό το candle είναι το weekly candle. Βλέπουμε ότι το weekly candle πλέον έχει γυρίσει προς bearish και θα μπορούσε κάλλιστα να το δούμε να τεστάρει τις 109.356, τις 105.706 και στη χειρότερη των περιπτώσεων θα μπορούσαμε να δούμε και τα 99.800. Αυτό εδώ ακριβώς το σημείο. Τώρα περιμένουμε αυτό το supply zone να λειτουργήσει τη δεδομένη στιγμή σαν demand zone, οπότε θα μπορούσε κάλλιστα, αν η τιμή σχωρήσει μέσα σε αυτό το zone, να τεστάρει τα χαμηλά του, το lower point της $106.329 και μετά να δούμε ένα reversal με τις 115.729. Αυτά για το bitcoin προς το παρόν. Ελπίζω να καταλάβατε όλη τη λογική μου πίσω από το price action. Πάμε να δούμε S&P 500. Ο S&P 500, όπως είχαμε πει και στο προηγούμενο επεισόδιο, ήταν πολύ πιθανό να δούμε ένα rejection σε αυτό το εύρος και έγινε. Ό,τι είπαμε ακριβώς έγινε πραγματικότητα. Περιμένω να φτάσει μέχρι το supply zone της $6.100 και μετέπειτα να δω μία αντίδραση. Αν δεν δούμε αντίδραση ανωδική, τότε θα μπορούσε να εισχωρήσει μέσα σε αυτό εδώ το εύρος πάλι, το οποίο θα μπορούσε να φτάσει μέχρι και τις $5.927. Νομίζω ότι όλο το key point είναι αυτό εδώ ακριβώς. Φαίνεται φαινομενικά ultra bearish, αλλά στην πραγματικότητα δεν είναι bearish. Το structure είναι πάρα πολύ ανωδικό, θα ήταν πολύ υγιές μια τέτοια διόρθωση. Παρ' όλα αυτά μιλάμε για διόρθωση. Δεν μιλάμε για μια απλή πτώση. Μιλάμε για μια διόρθωση. Και είναι λογικό μετά από τέτοιο price action να δούμε πραγματικές διορθώσεις που θα έχουν πολύ μεγάλο impact στις αγορές. Καλό είναι αυτό, γιατί πρέπει να κινείται η αγορά και να κάνει τον κύκλο της, να ανακυκλώνεται το χρήμα. Τώρα πάμε να δούμε το ETH-BTC. Το ETH-BTC, όπως βλέπετε, είναι ανωδικό, βράχει πρόθεσμα και έχει διασπάσει αυτό εδώ το low και θεώρησα ότι θα το διασπάσει καθοδικά με ένα fake out και μετέπειτα θα δούμε να συνεχίσει την ανωδική του πορεία ανάμεσα στα 0,046 με τα 0,049. Οπότε αυτή τη στιγμή το ETH-BTC είναι ανωδικό το τελευταίο διάστημα. Εδώ και 108 ημέρες είναι bullish, είναι σε uptrend. Τώρα αυτό που με ενδιαφέρει είναι να σας δείξω ότι έχει γίνει ένα double bottom pattern σε αυτό το εύρος, φαίνεται καθαρά. Όμως στο others BTC βλέπουμε ότι δεν έχει γίνει. Δεν έχει βρει ακόμα bottom το others. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι ακόμα τα altcoins μπορούν σε συσχέτιση με το bitcoin να δεν έχει bottomάρει, οπότε θα μπορούσε κάλλιστα να ακουμπήσει κάπου μέσα σε αυτό εδώ το εύρος και μετά να κάνει ένα ολικό reversal. Παραδείγματος χάρη μια τέτοιου είδους κίνηση. Αυτό περιμένω εγώ από το others BTC. Λοιπόν, πάμε να δούμε το αγαπητό μας Solana. Πλέον έχει απορριφθεί από ένα supply zone, όπως βλέπετε, σε αυτό το εύρος. Για πολλωστή φορά θα πω εγώ, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 φορές έχει απορριφθεί από αυτή τη ζώνη συγκεκριμένα. Πλέον βλέπουμε ότι πάει να τεστάρει την EMA τη 200. Άμα τη διασπάσει, τότε αλλάζει τελείως το structure. Παρ' όλα αυτά θεωρώ ότι είναι πολύ πιθανό σενάριο να δούμε, αν έρθουν κάποιες διορθωτικές κινήσεις, να δούμε το Solana στα $128 με τα 136. Στο 12ωρο βλέπουμε ότι τη συγκεκριμένη στιγμή συνεχίζεται αυτό το downtrend για πολύ λίγο. Ακόμα δεν έχει γυρίσει όλο το weekly carry που βλέπετε, αυτό το πράσινο δεν έχει γυρίσει bearish προς το παρόν. Θα γυρίσει bearish μετά τα $162. Πολύ πιθανά επίπεδα
Μετέπειτα είναι το demand zone που έχω θέσει εδώ πέρα, που θα είναι πάλι μια αγοραστική ζώνη, όπως ήταν και σε αυτό το σημείο αγοραστική ζώνη και το είχαμε δώσει μέσα στη ζώνη και έτσι εκμεταλλευτήκαμε μια κίνηση της τάξεως του 65%, 64%. Πιο short term μπορούμε να τσεκάρουμε, μπορούμε να δούμε ότι ήδη έχει πέσει, έχει υποστεί μία μείωση της τάξης του μείον 20%, οπότε γενικότερα καλό είναι και ένα DCA in. Παρ' όλα αυτά εγώ θα περιμένω κι άλλο μέχρι να βρεθεί σε αυτά εδώ τα επίπεδα. Όπως βλέπετε το Εθένα θα μπορούσε κάλλιστα να κάνει ένα retest σε αυτό εδώ το zone, που πλέον θα λειτουργήσει μάλλον σαν demand zone, και μετέπειτα να δούμε μια κίνηση ανωδική για τα 0,85 δολάρια. Αυτό εδώ το target μου για αρχή για το Εθένα. Πολύ ενδιαφέρον διάγραμμα, έχει νόημα γενικά σαν δομή. Βλέπουμε ότι πλέον είναι αρκετά bullish στο structure, μένει να γίνει ένα retest και μετέπειτα να πάρει ρευστότητα για να συνεχίσει την ανωδική του αυτή πορεία. Invalidation έχουμε κάτω από τα 0,03811, κάτω από αυτό το σημείο. Οπότε πάμε να δούμε SUI BTC. Το SUI BTC και αυτό κινείται μέσα σε ένα range, όπως βλέπετε κινείται sideways εδώ για πολύ καιρό. Πολύ πιθανό να κουμπίσει αυτό το demand zone και να δούμε μια αντίδραση. Το σημείο που θα ήθελα να τηρήσει είναι τα 0,00002040, είναι αυτό εδώ ακριβώς το σημείο. Άμα δεν τηρήσει αυτό το σημείο, τότε έχουμε invalidation. Μέχρι τότε εγώ είμαι bullish και θα κοιτάξω να αγοράσω μέσα σε αυτό εδώ το εύρος. Αυτό είναι το σημαντικότερο, με target τα 0,000003819 σατόσια. Και αυτό δείχνει να έχει απορριφθεί από μια ζώνη προσφοράς, αυτή εδώ ακριβώς, για ακόμα μια φορά, για πολλωστή φορά. Έχουμε σαν κριτήριο ότι κάθε φορά που απορρίπτεται πέφτει τουλάχιστον μέχρι το lower point του demand zone που έχω θέσει εγώ εδώ πέρα, μέχρι τα 0,000002334, οπότε είναι πολύ πιθανό είτε στο lower point που είναι αυτά είτε στο middle point να δούμε ένα retest. Τώρα το SUI στο Ethereum έχει ακόμα περισσότερο downside από ότι στο Bitcoin. Έχει downside μείον 29% μέχρι να φτάσει το επιθυμητό για μένα σημείο που θα με ενδιέφερε να κάνω rotation Ethereum για SUI. Οπότε περιμένω γενικότερα το SUI σε αυτό εδώ το εύρος για να κάνω rotation Ethereum με SUI. Πάμε τώρα να δούμε το Solana με το Ethereum, το οποίο μας έχει απογοητεύσει, θα πω εγώ, καθώς το rotation και η αντίδραση θεωρούσα ότι θα γίνει σε αυτό εδώ το εύρος που δεν έγινε. Ακόμα πιο χαμηλά, και θεωρούμε ότι, πιθανολογώ δηλαδή, ότι θα μπορούσε πλέον να δούμε σιγά σιγά αντιδράσεις. Κάποιοι αναλυτές λένε ότι δεν θα αντιδράσει ποτέ αυτό το διάγραμμα και θα πέσει κάτω, θα διαλυθεί. Εγώ παρόλα αυτά επιμένω ότι θα δούμε σιγά σιγά μία αντίδραση. Μένει να το δούμε στην πράξη. Εν ολίγης με ενδιαφέρει να δω σιγά σιγά πλέον ένα reversal σε αυτό το διάγραμμα, καθώς θα σηματοδοτήσει κάποια άλλα ενδιαφέροντα μοτίβα της αγοράς που με ενδιαφέρουν. Γενικότερα δεν κρατάω Solana, να το διευθετήσω αυτό, ούτε είμαι υποστηρικτής Solana, όμως το Solana καλώς κακώς αυτή τη στιγμή σε αυτόν τον κύκλο έχει ένα πρωταγωνιστικό ρόλο και θα πάρει πολλά tokens μαζί όταν δούμε ότι πλέον αντιδράει ανωδικά και ότι γίνεται ένα μεγάλο reversal σε συσχέτιση με το Ethereum. Πάμε να δούμε τώρα το hype. Το hype συγκεκριμένα αυτή τη στιγμή είναι σε μια καθοδική τάση εδώ και 22 ημέρες. Έχει πέσει μέχρι στιγμής 22%. Θα μπορούσε και αυτό κατά τη διάρκεια της διόρθωσης φτάσει μέχρι και μείον 36%, δηλαδή να φτάσει σχεδόν τα $32.
θα μπορούσε και λίγο ακόμα χαμηλότερα να το δούμε στα $27, που το συγκεκριμένο σημείο ήταν τρελό σημείο για buy. Για να το κάνω πιο λιανά να το καταλάβετε, κάπου εδώ θα ξεκινήσω να αγοράζω, να κάνω DCA με invalidation κάτω από τα 25.577. Ελπίζω να είναι κατανοητό. Και πάμε να δούμε και τον Guernico Pepe. Το Guernico Pepe αυτή τη στιγμή απορρίφθηκε σαν setup. Είχα δώσει δύο συγκεκριμένα setups, το α και το β, τα οποία πλέον έχουν απορριφθεί. Παταγωδώς θα έλεγα, καθώς δεν είδαμε τις αντιδράσεις από το Ethereum που περιμέναμε, και εφόσον όλοι είναι bullish τη δεδομένη στιγμή, θεωρώ ότι είναι πολύ φυσιολογικό και λογικό να δούμε πάλι το Pepe πλέον με ένα lower low σε σχέση με αυτό εδώ, κάπου σε αυτό εδώ μέσα το εύρος, δηλαδή περίπου στο middle point του supply zone. Βάλω ένα magnet σε αυτό εδώ το σημείο, το οποίο νομίζω ότι είναι το key point συγκεκριμένα για το Pepe. Τώρα, ελπίζω να καταλάβατε τη λογική πίσω από την ανάλυση. Όλα μπορούν να αλλάξουν. Είναι πολύ κρίσιμο το σημείο. Θα μπορούσε κάλλιστα να συνεχίσει αυτή η ανωδική πορεία. Το structure υπάρχει ακόμα και τώρα και να με διαψεύσει. Παρόλα αυτά, έχοντας το τρίτο μάτι του Προέδρου, θεωρώ ότι θα έρθει μια διόρθωση στην αγορά και μετέπειτα θα δούμε πολύ απότομες κινήσεις. Χρονικά ταιριάζει και με τον Αύγουστο σαν μήνα και με τα summer vibes και γενικότερα με βάση το price action των προηγούμενων μηνών. Μην ξεχνάτε ότι τον προηγούμενο μήνα είδαμε ένα από τα πιο μεγάλα γκουερνικά κεριά του Ethereum που έχουμε δει ποτέ στην ιστορία του. Και για την ακρίβεια είδαμε ίσως και το πιο ιστορικό κερί weekly που έχει κάνει το Ethereum. Οπότε, μετά από τόσο μεγάλες κινήσεις, συνήθως η αγορά διορθώνει. Αυτά για σήμερα. Ελπίζω να βρήκες αξία και να σου άρεσε η ανάλυση. Αν θες περισσότερα trading setups, ανάλυσης, livestream, gem tokens, NFTs, airdrops, DeFi ευκαιρίες, μπες στο Discord με το link στην περιγραφή, κάνε ένα like, ένα subscribe, πάτε το καμπανάκι για να βλέπεις πρώτος τα βίντεο και άφησε ένα σχόλιο ποιο νόμισμα θες να αναλύσουμε στο επόμενο επεισόδιο. Μέχρι τότε, πάμε όλοι μαζί πιο κοντά στον πράσινο ήλιο. Καλή συνέχεια!